Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα διαφορετικό βιντεάκι. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς ηχογράφησα το Bloomshade, τι plugins χρησιμοποίησα και θα σας δείξω λίγο και τα tabs αν θέλετε κι εσείς να το παίξετε στη δική σας κιθάρα. Το Bloomshade είναι ένα built-up τραγούδι που σημαίνει ότι έγραψα μια βασική μελωδία πάνω σε μια κλίμακα και πάνω σε αυτή έκτιζα επιπλέον ήχους. Το Bloomshade χωρίζεται σε δύο μέρη. Στην αρχή είναι η μπαλάντα, το ήρεμο μέρος, στο οποίο έγραψα 5 κιθάρες. Στην πρώτη κιθάρα παίζεται η μελωδία, η οποία είναι αυτή. Μετά μπαίνει η δεύτερη κιθάρα, η οποία είναι σαν μπάσο που την έβαλα για να καλύφει τα κενά της πρώτης κιθάρας, η οποία είναι αυτή. Μετά ήθελα λίγο ambience στο background, οπότε έβαλα αυτή την τρίτη κιθάρα από το τρίτο μέτρο. Στο επόμενο μέρος, ενώ έχουν συμπληρωθεί η μελωδία, ήθελα να βάλω ένα είδος solo φωνής κάπως και έβαλα αυτή την κιθάρα. Στην οποία μετά συμπληρώνει η τελευταία κιθάρα, η οποία είναι οι τρίτες αυτής της κιθάρας. Εδώ μετά υπάρχει ένα bridge το οποίο παίζει πάλι την πρώτη μελωδία, η πρώτη κιθάρα, σε slow down, μειώνουμε το tempo για να φανεί μετά η αλλαγή όταν μπει το σκληρό μέρος, το οποίο είναι οι ίδιες μελωδίες με παραμόρφωση συν μπάσο συν drums. Το μπάσο κρατάει δύο νότες όλες και όλες, γιατί δεν ήθελα να σολάρουν όλες τις κιθάρες, γιατί θα γινόταν λίγο ένας ακταρμάς. Τα drums είναι αυτά. Είναι ένας ρυθμός 3 τέταρτα. Ο οποίος μετά τον μπαίνουν και οι solo κιθάρες, η μία βασική και η άλλη που κάνει τις τρίτες, που πάει με το διπέταλο το οποίο είναι σε 4 τέταρτα με κομμένο χρόνο για να καλυφθούν τα 3 τέταρτα. Οπότε να δούμε το τελευταίο σημείο του καθαρού κομματιού με το τελευταίο σημείο της παραμόρφωσης, να δείτε ότι παρόλο που είναι η ίδια μελωδία, αλλάζει πολύ ο ρυθμός. Και με την παραμόρφωση. Συνολικά τα tracks είναι 12 μαζί με τα drums, bass, τα κιθάρες, όλα μαζί. Και τα plugins που χρησιμοποίησα για τα drums, Superior Drummer 3. Στις κιθάρες έχω το Archetype Abassi, του Abassi το plugin, πολύ καλό, έχει πάρα πολύ ωραίους ήχους. Και για τον μπάσο της κιθάρας χρησιμοποίησα το Amplitude 5 με τον ενισχυτή του μπάσου. Δηλαδή έπαιξα τον μπάσο με την κιθάρα, απλά με κάποιες παραμορφώσεις ώστε να ακούγεται σαν μπάσο. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω τα κομμάτια ένα-ένα να δείτε πώς είναι στην κιθάρα. Τώρα η κιθάρα μου είναι κουρδισμένη σε drop A δίεση, αλλά θα καταλάβετε, οι νότες είναι διαφορετικές, αλλά η δαχτυλισμένη είναι το ίδιο. Αυτή είναι όλη και όλη η πρώτη, η βασική μελωδία που γίνεται build-up πάνω της όλο το τραγούδι. Το τραγούδι κανονικά είναι γραμμένο σε drop C, δηλαδή do.
Και η βασική μελωδία ξεκινάει με μπάσο στην πέμπτη χορδή και μετά στο έβδομο τάστο με το πρώτο δάχτυλο τέταρτη χορδή και με το τρίτο δάχτυλο τρίτη χορδή. Στο ένατο τάστο, δηλαδή έχει αυτό το pattern, αυτά τα δύο, και κάνετε απλά ένα σύρσιμο και τα δύο στο 10 και στο 12ο, δηλαδή, και πάλι πίσω με πάνω. Και μετά βάζουμε το δεύτερο δάχτυλο στην πέμπτη χορδή στο 8ο τάστο για να γίνει αυτό. Και κάνουμε το σύρσιμο στο 12 πάλι, αλλά αυτή τη φορά κάνουμε στο 10 στην τρίτη χορδή και στο 14 στην τέταρτη χορδή. Μετά η μελωδία που ακούγεται σαν τον μπάσο από πίσω παίζει στο 12, είναι όλο στην πέμπτη χορδή, 12. Η τρίτη κιθάρα που μπαίνει παίζει στην τέταρτη χορδή, δέκατο τάστο και τρίτη χορδή, ένατο τάστο, αυτή τη μελωδία, πάνω κάτω, και μετά πάει πίσω στις ίδιες χορδές στο 5 και 7. Πάμε στην τέταρτη κιθάρα, η οποία είναι η πρώτη σόλο, η οποία είναι όλο στην πρώτη χορδή. Ξεκινάει από το 15 και πάει προς τα πίσω. Ξεκινάει 15, 13, 12, 8, 10, 12, 10, 8, 7, 8, 10, 12, 8, 10, 13, 12. Και μετά μπαίνει η τελευταία κιθάρα, η οποία είναι η τρίτη σε αυτής της μελωδίας, η οποία δεν την έκανα πιο ψηλά, αλλά την έκανα πιο πίσω, δηλαδή πιο μπάσα. Η οποία ξεκινάει πάλι στην πρώτη χορδή, αλλά ξεκινάει από το 12 και πάει προς τα πίσω. Αυτό ήταν όλο το μισό κομμάτι χωρίς παραμορφώσεις και τα λοιπά. Η μόνη διαφορά μετά όταν μπαίνω τα drums, ας πούμε, είναι ότι η δεύτερη κιθάρα, η οποία έκανε το 12, 7, 8, 10, αυτή τώρα κάνει με οκτάδες και χτυπάει η μελωδία έτσι, δηλαδή. Και η κιθάρα της παραμόρφωσης που παίζει το ίδιο με τον μπάσο, παίζει power chord στο 7ο τάστο, 3 πάνω χορδές κλασικά, και στο 3ο τάστο. Αυτές οι δύο είναι όλες και όλες που καλύβει, δηλαδή. Ό,τι άλλη απορία έχετε σχετικά με το κομμάτι, γράψτε το κάτω στα σχόλια, και πείτε μου αν θα θέλετε να δείτε και κάποιο άλλο από τα τραγούδια μου, κάνουμε έτσι μια διερεύνηση το πως το ηχογράφησα ή κάποια tabs κάποιας μελωδίας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.